σας πω όμως ότι αυτό το βιντεάκι το έκανα πριν 1 εβδομάδα και τώρα το ετοίμασα. Μόλις τώρα το τέλειωσα και όλο το για σας. Τι κάνα ρε? Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα ζωγραφίσουμε Minecraft φιγούρες σαν αυτές. Θα βλέπω κιόλας και τον λάπτοπ μου. Ωραία. Πήρα και το τράβιο, έχω ζωγραφίσει ένα 6-7 που δεν κάνει. Τέλος πάντων, εδώ θα ζωγραφίσουμε ό,τι γνωστό υπάρχει από Minecraft. Ωραία, περιμένετε να φέρω το λάπτοπ. Το έφερα εδώ πέρα, έχω και αυτό εδώ για το ποντίκι. Θα ζωγραφίσω το Netherman, θα σας το δείξω. Και τώρα κατάλαβα ότι ο υπολογιστής δεν έχει μπαταρία. Περιμένετε να το φωτίσω. Και όντως δεν είχε μπαταρία. Δεν είχε καθόλου μπαταρία. Αν βλέπετε το καλώδιο είναι που φορτίζει, πρέπει να βάλω κόκκο. Να ο υπολογιστής μου. Εδώ έχω το διαχειριστήριο. Έτσι θα σας αφήσω. Βλέπετε το χαρτί. Μπορεί και να μολύβει. Ωραία. Περιμένετε να βάλω ίντερνετ, γιατί άλλαξα πριν λίγο καιρό ίντερνετ και ξέχασα να βάλω στην υπολογιστή. Ωραία, έβαλα. By the way, αυτό δεν είναι καν σβήστη, μου κάνει χειρότερα τη ζωγραφιά. Μπουμ! Με το παλιό αυτό σημαίνει. Δεν είναι εντάξει, είναι χάλια. Αλλά άξιζε η προσπάθεια. Θα το κρατήσω μαζί με το σιξέβι. Και το λαγουδάκι. Σιξέβι. Και λαγουδάκι. Θα γίνει λόγο το λαγουδάκι του καναλιού. Αλλά το επόμενο βίντεο θα είναι το Steve. Θα κάνω 3. Έκανα ένα τον Netherman, δεύτερο το Steve και μετά θα δείτε τι θα κάνω. Ωραία, θα ξεκινήσω με το... Αυτό εδώ είναι το Steve, το Steve μαζί. Δες, αυτό είναι τέλειο και αυτό είναι χάλια. Αυτό είναι τέλειο, αυτό είναι χάλια. Αυτό είναι τέλειο. Αυτό θα μας το... μετά άμα το δείτε το βίντεο θα μου το βαθμολογήσετε και τα 3. Το τρίτο θα είναι σχετικά potato και το τελευταίο λέω να είναι το background της Mojang, που δεν είναι πολύ δύσκολο ούτε πολύ εύκολο. Εν τω μεταξύ εγώ έλεγα κάτι να κάνω με God of War και κάτι που μου αρέσουν full. Αλλά μετά μου ήρθε το Minecraft που είναι και εύκολο. Άμα θέλετε part 2 με Roblox, θα βάλετε όλοι like, θα γράψετε part 2 με Roblox. Είμαι Fortnite, είμαι Among Us. Among Us όχι.
Να σας το δείξω. Αυτό είναι τον υπολογιστή. Αυτό είναι το τηλεχειριστή. Αυτό είναι το μολύβι. Και με όλα αυτά έκανα αυτό. Για σας είναι ανάποδα, αλλά... Περίπου... Αντίο. Κρύο.